Αέρα στη διοίκηση του νοσοκομείου δίνει η έκτακτη επιχορήγηση από την 4η Υγειονομική Περιφέρεια ως αναγνώριση της δουλειάς που γίνεται στο φορέα υγείας του νομού. Όσον αφορά την επιχορήγηση η οποία μας ήρθε από την υγειονομική μας περιφέρεια, είμαι στην ευχάριστη θέση να πω ότι η κόποι των ανθρώπων του νοσοκομείου οι οποίοι δουλεύουν και η αξιοπιστία η οποία απέκτησε το νοσοκομείο ως προς το Υπουργείο ή ως προς την υγειονομική μας περιφέρεια έχει να κάνει με την επιβράβευση της επιχορήγησης που πήραμε για να προσλάβουμε καινούριο προσωπικό ή να φτιάξουμε σημεία στο νοσοκομείο ή και κλινικές προβλήματα τα οποία τα έχουμε να τα λύσουμε. Πήραμε μια έκτακτη επιχορήγηση, το ποσόν θα οριστεί τις επόμενες μέρες και θα μας έρθουν και οι υπογραφές από το Υπουργείο. Νομίζω ότι το Υπουργείο και η Υγειονομική Περιφέρεια κατάλαβαν ότι είμαστε αξιόπιστοι συνομιλητές. Αυτό που λέμε, αυτό κάνουμε. Πληρώνουμε ή τακτοποιούμε τις υποχρεώσεις μας και προς τους προμηθευτές και προς τους ανθρώπους και γενικότερα μέσα στο νοσοκομείο η διακίνηση των ειδών και όλο το κύκλωμα σε εισαγωγικά από την ώρα που θα έρθει ένα προϊόν μέχρι την ώρα που θα πληρωθεί λειτουργεί, οπότε μας επιβραβεύει το Υπουργείο με μια έξτρα επιχορήγηση. Θα δούμε με το Διοικητικό Συμβούλιο που θα κατανείμουμε τα χρήματα αυτά έτσι ώστε το νοσοκομείο να γίνει καλύτερο και να βοηθήσουμε σημεία τα οποία πονάνε μέσα στο νοσοκομείο. Τα ξέρουμε, ανάλογα με τα χρήματα τελικά που θα μας έρθουν όσον αφορά συγκεκριμένα το ποσό, θα το χωρίσουμε και θα βοηθήσουμε τμήματα τα οποία πρέπει να τα βοηθήσουμε και σε προσωπικό και σε υλικοτεχνική υποδομή. Μια πραγματικά σημαντική επιβράβευση που πέρα από την ελληνική της αξία δίνει και την ηθική επιβράβευση στους ανθρώπους του νοσοκομείου Ξάνθης από το βοηθητικό προσωπικό και τη διοίκηση που με τη συνεχή προσπάθειά τους για την αναβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών δίνουν προστιθέμενη αξία στο νοσοκομείο του νομού.